Θυμιστάκια μου καλά. Καλώς ήρθατε εδώ πέρα, ένα μεσημέρι Σαββάτου. Έχουμε καιρό να τα πούμε. Αφορμή όπως πάντα κάτι που έχει συμβεί, κάτι που έχει υποθεί. Και έτσι ας πούμε μας βάζει να κάνουμε αυτό το μικρό βιντεάκι και να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις. Τίτλος, έτσι, όταν όλα μοιάζουν δύσκολα. Πόσες φορές έχει συμβεί να βρισκόμαστε στο κέντρο των προβλημάτων μιας συναισθηματικής καταιγίδας, γιατί φορτιζόμαστε με ό,τι συμβαίνει συναισθηματικά και να νιώθουμε ανήμποροι να διαχειριστούμε την κατάσταση. Τώρα θα μου πεις τι μα λες καλοκαιριάτικα, γιατί αυτά όπως ξέρετε δεν έχουν καλοκαίρια, χειμώνα, φθινόπωρο και άνοιξη. Γίνονται ανά πάσα στιγμή στη ζωή μας, μας αναστατώνουν, μας ανακατεύουν και δυστυχώς καλούμαστε όταν συμβαίνουν να πάρουμε θέση και να δούμε, να βρούμε τρόπους, να σκεφτούμε τρόπους και να βάλουμε τον εαυτό μας σε νέες συναισθηματικές καταστάσεις, έτσι ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε λύση ή τέλος πάντων να είμαστε μέρος του σχεδίου λύσεων που θα επιλέξουμε για να μπορέσουμε να βγούμε από αυτή τη δύσκολη κατάσταση. Συνήθως όταν συμβαίνει αυτό, λοιπόν, αγαπημένα μου θυμιστάκια, εμείς βλέπουμε το δάχτυλο ή το δέντρο και ποτέ δεν βλέπουμε το δάσος, γιατί εκείνη τη στιγμή είμαστε επικεντρωμένοι στο πρόβλημα. Η ματιά μας σίγουρα είναι τυφλωμένη από τα συναισθήματα που μας έχουν έτσι καταβάλει και επιβληθεί από την κατάσταση που έχει συμβεί. Βέβαια το σύμπαν, η ύπαρξη, έτσι, γνωρίζει και φέρνει στη ζωή μας εκείνα τα εμπόδια που θα μας οριμάσουν και θα μας κάνουν να δούμε τους άλλους και τον εαυτό μας με άλλα μάτια. Ακριβώς όπως ένα φυτό π.χ. για να αναπτυχθεί, να οριμάσει και να μοιράσει τους ανθούς και τους καρπούς του χρειάζεται τη γη, τον ήλιο, τον αέρα, την βροχή, όλες τις καιρικές καταστάσεις. Ακριβώς έτσι και εμείς χρειαζόμαστε όλες τις προκλήσεις της ζωής για να μεστώνουμε συναισθηματικά και να αναπτυσσόμαστε πνευματικά. Πριν καν προλάβεις να αρχίσεις τα μιλάς εκ του ασφαλούς εσύ δεν ξέρεις τι περνάω εγώ, συνηθισμένες σκέψεις που ακούμε, έτσι, κοίταξε λίγο πίσω στον χρόνο, τότε που όλα τα εμπόδια σου φαινόντουσαν αξεπέραστα. Τι έγινε τελικά, τα κατάφερες, βγήκες πιο δυνατός άνθρωπος εσύ από όλη αυτή τη δοκιμασία, τι δώρα σου έφερε αυτή η εμπειρία? Εγώ πάντα ρωτάω, ποια δύναμη ανακάλυψες μέσα σου που πίστευες ότι δεν υπάρχει? Με κάποιο τρόπο ορίμασες. Ποιος είναι αυτός ο τρόπος? Τι διαφορετικό υπάρχει τώρα μέσα στη ματιά σου, μέσα στην καρδιά σου, μέσα στην ψυχούλα σου, αντικρίζοντας τους άλλους? Και μην μου πεις ότι τίποτα δεν άλλαξε, ότι ακόμα νιώθεις κλειδωμένος, ανήμπορος να διαχειριστείς τις καταστάσεις, το μυαλό και τα συναισθήματά σου. Τότε ένα έχω να σου πω, είσαι ακόμα μέσα στη διαδικασία. Χαλάρωσε λοιπόν και εμπιστεύσου την ίδια τη ζωή. Εκμεταλλεύσου αυτή την κατάσταση και δες εσένα. Μην βλέπεις τους άλλους τι κάνουν γύρω. Τα παραδείγματά μας δεν είναι οι άλλοι άνθρωποι που είναι γύρω. Γιατί ο καθένας έχει ένα δικό του τρόπο να επεξεργάζεται τις καταστάσεις. Έχει ένα δικό του τρόπο να αντιδρά και έχει ένα δικό του τρόπο, δηλαδή εμείς τι πάμε? Πάμε όταν συζητάμε εδώ πέρα, μέσα από μια επιστημονική οδό, να επεξεργαστούμε κάποια πραγματάκια και να τους δώσουμε, πάντα μέσα από μια επιστημονική τοποθέτηση, να τους δώσουμε λύσεις. Έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι το κάνουν όλοι οι άνθρωποι. Έτσι. Ο καθένας εφευρίσκει έναν τρόπο να περνάει τη δυσκολία του. Άλλος, ξέρω εγώ, τρώει, άλλος βγαίνει συνέχεια έξω, άλλος ας πούμε κλείνεται το αντίθετο, κλείνεται σπίτι του. Λοιπόν, όλες αυτές οι ποικίλες αντιδράσεις που εφευρίσκει το κάθε πρόσωπο, το κάθε άτομο ως οντότητα για να τα απεξέρχεται σε κάποια δύσκολη κατάσταση που του συμβαίνει, μπορεί να μας ταιριάζει εμάς. Δηλαδή, δεν κοιτάμε λοιπόν τι κάνει ο άλλος και πώς ο άλλος ας πούμε το κάνει αυτό, ακόμα και αν αυτός ο άλλος είναι ένας συντροφός μας, έτσι. Είναι ένας συνεργάτης μας στη δουλειά, είναι ένας πολύ καλός μας φίλος. Γιατί εμείς πρέπει να βρούμε το δικό μας τρόπο που ταιριάζει σε εμάς.
έτσι, για να βγούμε από το πρόβλημα. Λοιπόν, σημασία έχει να εκμεταλλευόμαστε την κάθε κατάσταση που συμβαίνει και βεβαίως να πάμε να επικεντρωθούμε τι. Συνειδητοποίησε μέσα σου τον επαναλαμβανόμενο τρόπο αντίληψης και συμπεριφοράς που εκδηλώνεις για να σκεφτείς μήπως πρέπει να αλλάξεις από αυτόν. Δηλαδή ένας άνθρωπος που αντιλαμβάνεται τα πράγματα με ένα συγκεκριμένο τρόπο, αντιδρά με ένα συγκεκριμένο τρόπο, μόνιμα δηλαδή, και ενώ του χτυπάνε τα καμπανάκια, του έρχονται όλες οι πληροφορίες αυτές ότι πρέπει να αλλάξει, ότι δεν μπορεί να είναι αυτό που εκείνος θέλει να είναι και έτσι όπως έχει αυτό προσδιοριστεί, ότι θέλει να αντιδρά και να ανταπεξέρχεται. Δεν του βγαίνει τελικά, δεν του βγαίνουν οι αριθμοί, οι άνθρωποι, οι καταστάσεις, άρα μάλλον πρέπει να κοιτάξει λίγο μέσα του και να το αλλάξει αυτό το πράγμα. Διότι στο τέλος αυτός ο άνθρωπος γίνεται όλο και περισσότερο δυστυχισμένος, έτσι πολύ απλά. Λοιπόν, πάμε σε ένα κομμάτι ας πούμε που εντάξει, το αγαπάμε πάρα πολύ. Ποιο είναι αυτό? Συνειδητοποίησε ποιες είναι οι ανάγκες σου και οι επιθυμίες σου. Κάτσε για λίγο σε μια ηρεμία, αυτό που λέω εγώ πάντα έτσι στις φίλες μου, στους φίλους μου λέω, εσύ πάρε να πήγαινε μόνος σου, δεν χρειάζεται παρέα. Πάρε ένα καφέ, πήγαινε κάτι σε 100.000 καφέ έχει πια. Πάρε ένα μικρό εσπρεσάκι, ένα μικρό χυμό, τι σου κάνει κέφι, ένα ωραίο έτσι κάτι δροσερό τώρα καλοκαιρινό και τα λοιπά, ένα φρεντάκι, μια γρανιτούλα. Κάτσε εκεί και λίγο αφαιρέσου από την εικόνα. Βγάλε τον εαυτό σου από την εικόνα του προβλήματος και δες τον σαν τρίτο πρόσωπο. Επεξεργάσου εσένα. Κοίτα τους άλλους ανθρώπους γύρω, όχι για να παραδειγματιστείς, απλά για να αλλάξεις εικόνες, να δεις τι κάνουν, πώς συμπεριφέρονται, πώς κινούνται, να μπεις σε μια, να, εκεί έξω υπάρχει μια αυτό που λέμε ζωή. Όλοι αυτοί έχουν και αυτοί προβλήματα. Κανένας δεν είναι απροβλημάτιστος. όλοι κάτι κουβαλάνε στο σακιδιάκι που έχουν στον νόμο. Έτσι, λοιπόν. Συνειδητοποίησε λοιπόν ποιες είναι οι ανάγκες σου, οι επιθυμίες σου, με ποιο τρόπο βάζεις όρια, αν βάζεις όρια, πόσο μεγάλη σημασία έχει για σένα η γνώμη των άλλων, έτσι, αν ζεις τη ζωή που επιθυμείς πραγματικά, αν ζεις προσπαθώντας να ικανοποιήσεις τις ανάγκες των άλλων, είτε αυτή είναι οικογένεια, παιδιά, φίλοι, γνωστοί, εργασιακά μοτίβο κτλ, σχέση, έτσι, το οτιδήποτε. Και αν τελικά ας πούμε καταπνίγεις μέσα σου αυτό που θα ήθελες να κάνεις εσύ. Έτσι. Λοιπόν, συγγνώμη. Γιατί πρέπει να βρούμε και τι κρύβεται και στις συμπεριφορές των άλλων. Πρέπει να καταλάβουμε αν κάτι που δεν λειτουργεί μέσα μας, ενδεχόμενα μπορεί να προέρχεται και από τις συμπεριφορές των υπολείπων. Που είτε εμείς τους έχουμε δώσει το δικαίωμα να έχουν κάποια συμπεριφορά απέναντί μας, είτε αυτοί αυτοβούλος ας πούμε και αυτοδιοικήτως παίρνουν αυτό το δικαίωμα, έτσι. Λοιπόν, γιατί έτσι είναι οι χαρακτήρες τους. Ποια πληγή πηγάζει μέσα σου σαν ηφαίστειο και εσύ επιμένεις να μην βλέπεις, να μην ακούς, να μην νιώθεις, γιατί πιστεύεις ότι δεν αντικρίζεις αυτό το, δηλαδή δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις ας πούμε στο πρόβλημα, ακόμα και αν το βλέπεις ας πούμε, έτσι. Και όλο το προσπερνάς, όλο το καταχωνιάζεις και αυτή μέσα σου ας πούμε η λάβα πυρακτώνεται όλο και περισσότερο, δουλεύει, ενεργεί, έτσι, είναι ένα ενεργό ηφαίστειο αυτό, κάποια στιγμή θα εκραγεί. Λοιπόν, και κυρίως μεγενθύνεται και εξουσιάζει όλα τα μέσα μας, έτσι, όλο τον μέσα μας κόσμο, τα συναισθήματά μας, την ψυχή μας, την καρδιά μας, τη σκέψη μας, το μυαλό μας, τα πάντα και ξαφνικά μας κλειδώνει ως ανθρώπους μέσα σε αυτό που λέγουμε την περιοχή του φόβου. Δηλαδή φοβόμαστε να κάνουμε κινήσεις οι οποίες θα είναι λυτρωτικές στην ουσία. Εντάξει. Λοιπόν, μην κοιτάς λοιπόν τους άλλους, κοίτα εσένα. Δώσε χρόνο σε εσένα, επικεντρώσου σε εσένα. Έτσι. Ελευθέρωσε όλο το δυναμικό που υπάρχει μέσα σου, όλο το δυναμικό που υπάρχει μέσα σου, ό,τι δώρα σου έχει δώσει το σύμπαν, βγάλ' τα επάνω στο τραπέζι, έλεγξέ τα και σίγουρα θα ανακαλύψεις και σύντομα θα ανακαλύψεις ότι ο φόβος μπορεί να γίνει αγάπη. Ο θυμός που μπορεί να έχει για κάποιους ανθρώπους να γίνει απλά μια συμπόνια.
και ο έλεγχος, αυτά όλα τα πρέπει που σου έρχονται από δεξιά και αριστερά, μπορεί να γίνει η προσωπική σου ελευθερία μέσα στα πράγματα. Εντάξει, να μεταβληθεί δηλαδή σε κάτι τέτοιο. Το ζήτημα είναι τι θέλεις να δεις, τι θέλεις να αλλάξεις, στη μιστάκι μου, τι θέλεις να μετασχηματίσεις ως προσωπικότητα. Γιατί όσο και να αντιστέκεσαι σε αυτή την αλλαγή, όσο και να αρνείσαι τους εσωτερικούς ορίζοντας, θέλεις δεν θέλεις, θα έρθει αυτή η μεγάλη δασκάλα, η ζωή, όχι η ζωή του φούρναρη, η ζωή, έτσι, το σύμπαν, ο Θεός, πες το όπως θέλεις εσύ, ό,τι σ' αρέσει και ό,τι αγαπάς, έτσι, και θα ανοίξει για σένα τους ασκούς του αιώλου για να σε κάνει να μάθεις με τον εύκολο ή με τον δύσκολο τρόπο. Λοιπόν, κάθε δυσκολία είναι ένα μεγάλο σχολείο, όλοι το ξέρουμε αυτό, κάθε δυσκολία είναι για να μας κάνει ωριμότερους, καλύτερους, ποιοτικότερους. Εντάξει, έτσι το βλέπω εγώ και έτσι το λέω και στους μαθητές μου πάντα και έτσι το λέω και στις ομιλίες μου πάντα. Κάθε δυσκολία έχει έρθει να μας ωριμάσει. Όχι να μας ωριμάσει απλά, δηλαδή να μας κάνει χειρότερους, να μας κάνει καλύτερους. Έχει έρθει για να επιβάλλει μέσα μας και κάποια ποιότητα. Έτσι, σαν τα κρασιά αυτά που αντί κάποια στιγμή, ας πούμε, που και το ξύδι, το κρασί που γίνεται ξύδι, τελικά ας πούμε έχει τη χρησιμότητά του, έτσι. Είναι μια γευστική, συντροφεύει γευστικά ας πούμε κάποια φαγητά και όπως παραδείγματος χάρη και το πολύ καλό, το εύγευστο, αυτό το κρασί το ωραίο που βγαίνει διάφορες ποικιλίες και αυτές βγαίνουν μέσα από αυτή την όμορφη ορίμανση και την πολύχρονη πολλές φορές ορίμανση. Έτσι. Λοιπόν, θα σας πω να περάσετε ένα πολύ ωραίο Σαββατοκύριακο. Εύχομαι να περάσετε ένα ωραίο υπόλοιπο Σαββατοκύριακο. Εσείς που έχετε πιάσει τις παραλίες τώρα με τα λάδια και έχετε απλωθεί στις πετσέτες και τις ξαπλώσετε. Οι άλλοι που είστε στα σπιτάκια σας και ακόμα προσπαθείτε να τακτοποιήσετε τα οικογενειακό Σαββάτο. Τέτοια εσείς που είστε μοναχικές ψυχούλες και έτσι έχετε και εσείς το πρόγραμμά σας ας πούμε κτλ. Όλα περνάνε. Ο άνθρωπος πρέπει να αγαπά τον εαυτό του. Όχι εγωιστικά, το έχουμε πάρα πολλές φορές. Ο άνθρωπος δεν πρέπει να φοβάται να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες του, που σημαίνει τους φόβους του, έτσι. Γιατί μέσα από ποιο φίλτρο, μέσα από το φίλτρο ότι αγαπώ, εκτιμώ και σέβομαι τον εαυτό μου. Και αυτό λοιπόν με βάζει αυτόματα στην κατάσταση να πρέπει να κάτσω επιτέλους να αντιμετωπίσω όλα αυτά τα πράγματα τα οποία επαναφέρω, δεν μου βγαίνουν στην πράξη, δεν μου βγαίνουν στα μαθηματικά, δεν μου βγαίνουν στην επικοινωνία μου με τους άλλους ανθρώπους και εκεί πρέπει να κάτσω και να δω πραγματικά τι θέλω από μένα και τι θέλω για τους άλλους ανθρώπους. Λοιπόν, σας αγαπώ πάρα πολύ θυμιστάκια μου, να είστε καλά, καλό απόγευμα, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε, ένα μίνι έτσι, κάναμε, εμβόλυμο ας πούμε προγραμματάκι, ένα βιντεάκι έτσι για να πούμε τις σκέψεις μας που και αυτές έρχονται από εσάς, προέρχονται από δικές σας σκέψεις και αναστατώσεις και μας δίνουν τη δυνατότητα να λέμε κάποια πραγματάκια εδώ. Όποιος θέλει, το έχουμε πάρα πολλές φορές, τα τηλέφωνά μας είναι και η επικοινωνία μας, το messenger μας, τα viber μας, όλα είναι ανοιχτά να ακούσουμε, να συναλλαγούμε, να πούμε τις σκέψεις μας και να καταγράψουμε τους προβληματισμούς, τα ενδιαφέροντα, τις ιδέες σας για πράγματα κτλ. Λοιπόν, εύχομαι ηρεμία ψυχής και να σας διακατέχει αυτή η αγάπη που μεταλλάσσει τον άνθρωπο όμορφο, έξω από φόβους. Εντάξει, λοιπόν, να είστε καλά, ο θυμιστής σας είναι πάντα εδώ. Σας φιλέξω, σας αγαπώ.